The Greek Mediterranean diet is centered around fresh produce from the earth, shaped by seasonality and locality. Some of the staples include fresh fruits and nuts, hearty legumes, wholesome grains, and nutrient-dense vegetables. Let's take a look at the most unique and nourishing agricultural products, deeply rooted in the country's culinary heritage. Learn how these ingredients and traditional or more creative recipes can help you enhance your well-being. Discover the true taste of Greece. Το ταξίδι μας στη Βόρεια Ελλάδα συνεχίζεται. Βρισκόμαστε σε μια από τις πιο όμορφες και γραφικές πόλεις της Δυτικής Μακεδονίας, την Καστοριά. Λέγεται και Βασίλισσα του Βορρά και όχι άδικα. Είναι χτισμένη αμφιθεατρικά στη χερσόνησο της κρυστάλλινης λίμνης Ορεστιάδας, στα νερά της οποίας καθρεφτίζονται δύο επιβλητικά βουνά, ο Γράμμος και το Βίτσι. Στενά δρομάκια, εμβληματικά μακεδονίτικα αρχοντικά, βυζαντινές εκκλησίες, μουσεία, ένας προϊστορικός οικισμός και το εντυπωσιακό σπήλαιο του Δράκοντα ολοκληρώνουν το τοπίο. Εδώ, σε υψόμετρο 700 μέτρων, καλλιεργείται ένας εκλεκτός ελληνικός καρπός που φέρει αμέτρητους συμβολισμούς αλλά και διεθνείς πιστοποιήσεις. Το περίφημο μήλο της Καστοριάς, το οποίο παραμένει μέχρι σήμερα άρρηκτα συνδεδεμένο με την τοπική λαϊκή παράδοση. Στις μέρες μας, η καλλιέργεια του μήλου Καστοριάς είναι σε μεγάλο βαθμό βιολογική, ενώ σημαντικός όγκος της παραγωγής του προορίζεται για εξαγωγές. Σέβη, τι κάνεις? Καλά είμαι. Πού βρισκόμαστε? Είμαστε στην Καστοριά, μέσα σε έναν μηλεώνα. Μιλεώνας. Μιλεώνας. Ή ο πορώνας με μήλα. Τι είναι αυτό που σε συναρπάζει στα μήλα? Η γεύση τους, για αρχή. Καλύτερη περίοδος για να δοκιμάσουμε μήλα? Τον Οκτώβρη θα έλεγα, που οι περισσότερες ποικιλίες έχουν ήδη οριμάσει και τις συλλέγουμε τότε. Πάμε να καθίσουμε, Πολύ ωραία. να δοκιμάσουμε και να μου πεις και τι άλλο μπορεί να κάνει κάποιος με τα μήλα. Φυσικά. Πήγαμε. Πάμε. Τα μήλα της Καστοριάς μεγαλώνουν σε ένα τελείως προσχωσιγενές χώμα στη λεκάνη απορροής της λίμνης της Καστοριάς. Προσχωσιγενές. Αν φανταστούμε... Σωστά το είπα? Ναι. Τι σημαίνει αυτό? Είναι τα εδάφια αυτά που ξεπλένονται με τη ροή του νερού και καθίστανται σιγά σιγά γύρω από σώματα νερού. Συνήθως γύρω από λίμνες έχουμε τέτοια εδάφη. Το νερό βοηθάει τις μυλιές? Φυσικά, όπως κάθε άλλη καλλιέργεια, χρειάζεται το νερό της, χρειάζονται το κρύο του το χειμώνα, χρειάζονται τα δροσερά τους καλοκαίρια, κάμια βροχούλα. Γι' αυτό και η Καστοριά είναι από τα ιδανικά μέρη για να καλλιεργήσει κανείς μήλα. Ποια είναι τα ιδιαίτερα έτσι χαρακτηριστικά που διαφοροποιούν τα μήλα Καστοριάς? Το μήλο της Καστοριάς και γενικά τα ορεινά μήλα έχουν πλεονεκτήματα ως προς τα ποσοστά μέσα, τα ιχνοστοιχεία τους, είναι τραγανά, έχουν έτσι ωραία σκληρή φλούδα, κρατσανιστά, ταυτόχρονα ζουμερά. Πόσες ποικιλίες έχουμε εδώ πέρα? Αυτή τη στιγμή καλλιεργούμε από τις πιο εμπορικές 6 ποικιλίες. Πόσα είναι τα μήλα? Τα μήλα είναι πάρα πολλά. Είναι ίσως από τις πιο διαδεδομένες καλλιέργειες σε όλο τον κόσμο. Μπορεί να μιλάμε για 7.000 διαφορετικές ποικιλίες. 7.000! Από Αμερική μέχρι Ασία είναι πάρα πολλές. Και Σέβη, η Καστοριά έχει χαρακτηριστεί πούγουε για ποιες ποικιλίες, για πόσες ποικιλίες μάλλον? Είναι για τα Starking, τα κόκκινα, τα Red Chief που έχουμε και εδώ μπροστά μας. Ναι. Μάλιστα. Τα Granny Smith, πράσινο, το κλασικό ξινόμηλο. Οπότε έχουμε Red Chief, Starking και Granny Smith. Να δοκιμάσουμε Starking? Ας δοκιμάσουμε ένα Starking, ναι. Και βέβαια, άμα έχεις τόσο ωραία μήλα, κάνεις και πολλά άλλα πράγματα. Όπως? Όπως χυμούς, μαρμελάδες, αποξηραμένα μήλα, μιλόπιτες. Όρεξη να έχεις να φτιάχνεις.
Καλό. Καλό. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Στην υγεία μας. Έχει προσθήκη από κάτι? Δεν έχει τίποτα. Είναι σκέτο μήλο. Ούτε ζάχαρη, ούτε τίποτα. Καλό. Είναι γλυκό και ξινό όσο πρέπει. Δεν είναι μόνο γλυκό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ευχάριστο και ισορροπημένο. Όπως τα μήλα καστοριάς. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Το Πήλιο, το βουνό της Μαγνησίας, αποτελεί έναν από τους πιο μαγευτικούς προορισμούς της Ελλάδας. Είναι διάσημο για τις φυσικές του ομορφιές, τα παραδοσιακά χωριά και φυσικά την πλούσια πηλιορίτικη κουζίνα. Στην καρδιά του Ανατολικού Πηλίου συναντάμε τη Ζαγορά, ένα από τα πιο ιστορικά και παραδοσιακά χωριά της περιοχής. Γνωστή για την πλούσια αρχιτεκτονική της, τα αληθόστρωτα καλντερίμια και την υπέροχη θέα της προς το Αιγαίο πέλαγος, η Ζαγορά φιλοξενεί μία από τις πιο γνωστές καλλιέργειες του Πηλίου. Τα περίφημα μήλα Ζαγοράς. Καλλιεργούνται στους έφορους οπορώνες της περιοχής, όπου το ιδιαίτερο μικροκλίμα και οι έντονες βροχοπτώσεις δημιουργούν το ιδανικό περιβάλλον για την καλλιέργεια μήλων υψηλής ποιότητας. Περιζήτητον τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Ξακουστά για την γλυκιά τους γεύση, την τραγανή υφή αλλά και το έντονο κόκκινο χρώμα τους, αποτελούν σημείο αναφοράς της τοπικής οικονομίας αλλά και της γαστρονομικής παράδοσης του Πηλίου. Καλώς όρισες, Σωτήρη. Καλώς σας βρήκαμε, κυρία Νική. Πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στη Ζαγορά και θα κάνουμε ένα αγρίο γούρνο που είναι κυνήγι με μήλα. Που τα μήλα είναι στην εποχή τους, τα Στάρκιν και τα Golden, κάστανα και κιδόνια. Έχουμε κρεμμύδι ξερό σκόρδο, το μπελτέ, την ρίγανη, πιπέρι μαύρο, πάπρικα γλυκιά, αλάτι, δαφνόφυλλο, μπαχάρι, ξύλο κανέλας, κόκκινο κρασί για να το σβήσουμε. Εδώ έχουμε βουτυράκι, το οποίο θα σοτάρουμε τα υλικά, να τα βάλουμε στη γάστρα. Πώς ξεκινάμε? Βάζουμε το λαδάκι μας για να σοτάρουμε το κρεατάκι. Εμείς μεγαλώσαμε με το ένα μήλο την ημέρα, το γιατρό τον κάνει πέρα. Είναι ένα φρούτο, το οποίο τρώγεται και όλες τις εποχές. Είναι πάρα πολύ καλά για τον οργανισμό. Περίοδο συγκομιδής? Η συγκομιδή είναι από 15 Σεπτεμβρίου μέχρι 15 Οκτωβρίου. Το κρεμμυδάκι μας, από ό,τι βλέπετε, είναι έτοιμο. Θα προσθέσουμε και το κρεατάκι να ροδίσει. Την πάπρικα. Έριξα όλα τα μυρωδικά, τα μπαχάρια, τα δαφνόφυλλα, τα αλάτι, πιπέρι. Το σβήνουμε με το κρασάκι. Τώρα είναι έτοιμο να το βάλουμε στην κατσαρόλα. Βάζουμε 1 λίτρο νερό, γιατί θα βράσει αυτό σιγά σιγά 2 ώρες. Σωτήρι, το κρέας έχει βράσει, έχει μελώσει, άρχισε να πίζει η σάλτσα του. Εξαιρετικά. Εδώ έχουμε μήλα, golden, starking, κιδόνια. Ναι, λοιπόν, παίρνουμε το βουτυράκι, θα σοτάρουμε. Προσθέτουμε και λίγο λαδάκι για να μην μαυρίσει το βούτυρο μες στο τηγάνι μόνο του. Και αρχίζουμε να ρίχνουμε σιγά σιγά τα κιδόνια μας, τα μήλα μας. Ρίχνουμε και τα καστανάκια μέσα. Τα βάζουμε στη γάστρα μας. Παίρνουμε το βρασμένο κρεατάκι και το βάζουμε από πάνω. Και τώρα θα το βάλουμε στο ξυλόφουρνο για μισή ώρα με 40 λεπτά, όλα μαζί να ενοποιηθούν. Τι έχουμε εδώ? Είναι έτοιμο, όπως βλέπεις.
Γιάννικη, γεια στα χέρια σου. Ευχαριστούμε για όλες τις πληροφορίες και για αυτές τις γεύσεις.